Τι είναι το πράγμα? Για εμάς σήμερα πράγμα είναι ένα αντικείμενο. Παίζουμε για παράδειγμα πρόσωπο, ζώο, πράγμα και φυτό. Πράγμα από ξηράφι ας πούμε. Κάτι δηλαδή που έχει ύλη. Τότε γιατί λέμε σκούρα τα πράγματα ή δύσκολα τα πράγματα? Πάμε να δούμε. Η πρώτη σημασία της λέξης πράγμα ήταν το γεγονός, η υπόθεση, μια κατάσταση, αλλά και η πράξη. Ο Θουκυδίδης στην ιστορία του μας γράφει «Τα πράγματα χαλεπά εγένετο», δηλαδή δύσκολα έγιναν τα πράγματα. Αλλά και ο Ξενοφόντας «χαλεπά τα πράγματα εν την πορεία», δύσκολη δηλαδή η κατάσταση στην πορεία. Όπως βλέπουμε λοιπόν η αρχική σημασία ήταν η κατάσταση, η υπόθεση, η πράξη. Γι' αυτό και στη φιλοσοφία λέμε «εστα πράγματα», δηλαδή στην πραγματικότητα, στην ουσία των υποθέσεων. Από την φιλοσοφική έννοια της λέξης πράγματα έχουμε και την πραγματικότητα, δηλαδή ό,τι είναι υπαρκτό, ό,τι είναι πραγματικό. Βλέπουμε λοιπόν πως οι λέξεις από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα αλλάζουν νοήματα. Για παράδειγμα η λέξη ξένος. Για εμάς ο ξένος είναι κάποιος από μία άλλη χώρα. Για τους αρχαίους μας ήταν ο φιλοξενούμενος από άλλη πόλη. Η σχόλη για τους αρχαίους μας ήταν η ανάπαυση, η ξεκούραση. Εμείς έχουμε την σχολή που έχει να κάνει με την εκπαίδευση. Για τους αρχαίους μας ο νόμος ήταν το έθιμο, οι συνήθειες. Για εμάς είναι οι κανόνες που έχει θεσπίσει ένα κράτος. Έτσι λοιπόν, όταν πάμε να κάνουμε απόδοση από τα αρχαία στα νέα βλέποντας μία λέξη, να βλέπουμε πρώτα τι σήμαινε η λέξη τότε και μετά να κάνουμε την ερμηνεία στο σήμερα. Μην παίρνετε αυτά που διαβάζετε ακριβώς όπως είναι στα αρχαία κείμενα. Δείτε τι σήμαιναν τότε και μετά δώστε την εξήγηση που έχετε να δώσετε.